Καλησπέρα σας. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι. Μεταφέρω σε όλους σας τον χαιρετισμό του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών και ειδικά του Προέδρου Καθηγητή Αστροφυσικής κ. Στράτου Θεοδοσίου, στο τιμόμενο πρόσωπο τον κ. Νικόλαο Σπύρου. Απόψε, έννοια της λέξης τιμή αποκτά και πρόσθετη βαρύτητα, αφού θα αποδοθεί σε ένα ξεχωριστό πανεπιστημιακό δάσκαλο. Το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών θεώρησε ότι πρέπει να αποδώσει αυτή την τιμή στον κύριο Νικόλαο Σπύρου για την προσφορά του ως πανεπιστημιακού δασκάλου ήταν και είναι πολύ ξεχωριστή και σημαντική. Εκατοντάδες συνάδελφοι και μέλη της ΕΕΦ βρέθηκαν στις πανεπιστημιακές αίθουσες μαζί με τον αγαπητό Νίκο και ξεχώρισαν την ευρύτητα του επιστημονικού πνεύματος, το πάθος του για επικοινωνία με το φοιτητικό κοινό και τη διάθεση συνεργασίας με όλο τον επιστημονικό κόσμο του τμήματός του. Εμείς, ως Ένωση Ελλήνων Φυσικών, τον συναντήσαμε πριν 25 χρόνια στο ιστορικό Πανελλήνιο Συνέδριο της Ένωσης που έγινε στη Θράκη. Αν και η συνάντησή του με την Ένωση Ελλήνων Φυσικών ήταν νωρίτερα, απλώς αυτά τα 25 χρόνια σηματοδοτεί την περίοδο της διοίκησης της ομάδας που διοικεί εδώ και 30 χρόνια την Ένωση Ελλήνων Φυσικών. Όπου και εκεί ο κύριος Σπύρου καθήλωσε το κοινό με την σημαντική επιστημονική του διάλεξη. Τα τελευταία 3 χρόνια είναι αρρωγός στις επιστημονικές δραστηριότητες του σωματείου μας και συμμετέχει σε διαλέξεις, θερινά σχολεία και επιστημονικά συμπόσια. Η ΕΕΦ, με τη σημερινή τιμητική εκδήλωση, θέλει να εκφράσει ένα μεγάλο ευχαριστώ προς τον κύριο Σπύρου και θεωρεί ότι η απόψινή εκδήλωση είναι απόδοση τιμής για τη σύμπραξη με τις χιλιάδες δράσεις μας που αφορούν συναδέλφους και μαθητές. Οι μαθητές τον έχουν υποδεχτεί ως εισηγητή στον τομέα της αστροφυσικής, της αστρονομίας, αλλά και της κοσμολογίας και τον έχουν ξεχωρίσει ως ένα πρωτοπόρο επιστήμονα. Με το πάθος διαχείρισης και ταξινόμησης των επιστημονικών επιτευγμάτων, τους φέρνει κοντά σε όλα αυτά τα συγκλονιστικά νέα του πεδίου της έρευνάς του, οδηγώντας τους στη μαγεία του αστρικού μας κόσμου. Αγαπητέ Νίκο, με προσωπικότητες όπως εσύ θα προσπαθήσουμε να συμβάλλουμε ώστε να δομηθεί το εκπαιδευτικό σύστημα που θα τιμά όλους, όσοι εργάζονται και μοχθούν γι' αυτό και θα αξίζει στην κοινωνία και στα παιδιά μας. Ευχαριστούμε για αυτή σου τη συμμετοχή στην επιστημονική μας δράση. Και θα ήθελα να κλείσω με το επιφώνημα «Άξιος υπηρέτης της επιστήμης». Και θα ήταν παράληψή μας για την Ένωση Ελλήνων Φυσικών να μην εκφράσουμε τις ευχαριστίες μας στη διοίκηση του Νόησης, που λάμπρινε τελευταία βράβευσης παραχωρώντας δωρεάν αυτόν τον καλέσθητο χώρο. Και να δώσω και ιδιαίτερη τιμή γιατί σε αυτό το χώρο που γίνονται τέτοιες δράσεις που το Νόησης συμβάλλει τα μέγιστα στην εκπαίδευση και τον πολιτισμό. Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Φιλτίσης θα διαβάσει και τον χαιρετισμό του Προέδρου της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών, κ. Θεοδοσίου.